Για άλλη μία φορά βρέθηκε στο Γενικό Επιτελείο Αεροπορίας η Elbit Systems, αυτή τη φορά για τα head-up displays της. Συγκεκριμένα, με ανακοίνωσή του αναφέρει το ΕΠΕΘΑ. Την 3η, 23 Μαΐου 2023, πραγματοποιήθηκε στο Γενικό Επιτελείο Αεροπορίας συνάντηση των εκπροσώπων της εταιρείας Elbit Systems, κ. Ιλάν Αμίρ, Program Manager, και κ. Μπνάια Ζιβ, Senior Director, με αρμόδιους επιτελείς του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας και της Διοίκησης Αεροπορικής Υποστήριξης. Σκοπός της συνάντησης ήταν η παρουσίαση εκ μέρους εταιρείας των δυνατοτήτων των συστημάτων head-up displays που κατασκευάζει, καταλήγει ανακοίνωση. Τα head-up displays της Elbit Systems. Η Elbit Systems σχεδιάζει, αναπτύσσει και κατασκευάζει μια ποικιλία από head-up displays υψηλής απόδοσης καθώς και αναβαθμίσεις σε υπάρχοντα HUD. Η γκάμα προϊόντων περιλαμβάνει HUD προσαρμοσμένα σε πιλωτήρια μαχητικών αεροσκαφών, μεταγωγικά και ιδιωτικά επαγγελματικά αεροσκάφη. Τα HUD της Elbit διαθέτουν προηγμένες τεχνολογίες που προσφέρουν δυνατότητες όπως οθόνη υψηλής ανάλυσης, βελτιωμένες δυνατότητες βίντεο και χαμηλή κατανάλωση ενέργειας. Η λίστα των αεροσκαφών στα οποία θα μπορούσαν να εγκατασταθούν τα νέα HUD από την Elbit Systems είναι μεγάλη, αλλά με αυτά με το ελληνικό ενδιαφέρον είναι τα F-16 και τα C-130. Στην ανακοίνωσή του όμως το ΕΠΕΘΑ δεν κάνει λόγο για ποιον τύπο ή τύπους αεροσκαφών έγινε η συνάντηση, οπότε αυτό είναι καθαρά μία πρόβλεψη. Για τα F-16 μας προσφέρονται τα 967 Series HUD και το iHUD-2. Για τα C-130 προσφέρεται το D-HUD και η ολοκληρωμένη suite Avionics C-Suite. Πείτε μας τη γνώμη σας στα σχόλια κάτω από το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κοινοποιήσετε την είδηση στους φίλους σας, να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή αν δεν έχετε κάνει ήδη στον MSHD με ενεργοποιημένο το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ενημερωθείτε για τις τελευταίες εξελίξεις στο site μας nemshd.gr.